Εδώ, πέτω μου γιατί μέσα από εδώ. Εντάξει, το τσεκάνω και το σπίτι. Καλά που μου το πες, γι' αυτό. Μα ήθελα να σε πάρω τηλέφωνο. Δεν το είδα το τηλέφωνο. Γι' αυτό. Ωραία, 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 μπράβο! Μπράβο, μπράβο! Yeah.
Δεύτερο. Δεν θέλεις αλλαγή. Όχι, είμαι στις βολές. Αλλαγή. Ναι, δύο.
Πάγκος, παιδιά. Κίτρινη. Με 12 χρόνια το δεν κατάλαβε. 12 για τέτοιες. Τώρα. Σωστό. Κώστα. Δεύτερο φάουλ το 9, δεύτερο.
Πάμε. Αλλαγή.
Λίγο πιο αριστερά σε παρακαλώ. Γιατί δεν βλέπω. Μπάλα κίτρινη.
Μισό, αλλαγή. Να δείξει το φάουλ πρώτα, για αυτό. Δεν πήγε να σε πω ακόμα. Πού έπαιξε. Φάουλ ρε φίλοι. Τρίτο φάουλ το 30, τρίτο!
Ξέρεις. Τους άλλους τους έχεις.
Τρίτο φάουλ το 9, τρίτο. Νίκο. Γιατί. Πάνω να βοηθήσω τον Αντρέα. Τι να είναι, είπε. Τώρα τελείωσαμε. Τώρα τελείωσα. Τέταρτο φάουλ το 30, τέταρτο. Τέταρτο φάουλ το 9, τέταρτο. Άντε να δούμε λίγο. Αλλαγές, περάστε αλλαγές. Έτσι από εδώ. Περάστε από εδώ, περάστε. Ναι, 4-3.
πάρει και τα κλειδιά τότε εσύ. Θα κλείσετε εσείς από εκεί. Ναι. Απλά πας στο χώρο και πήραμε τα κλειδιά. Ναι, ρε. Το λέω για... Ναι, κάθομαι. Ναι, ομαδικά, 2 από ομαδικά. Κάθομαι εδώ για δηλώσεις και τέτοιες. Ναι, εγώ θα σου πω τα δελτία και το... Απλά πας στο Για την τέτοια μιλάς όλοι. Μπράβο, παιδιά.